Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε ακόμα στο πρώτο επεισόδιο. Αναγκαστήκαμε να το κλείσουμε γρήγορα λόγω ότι κόπηκε η σύνδεσή μας στο ίντερνετ. Δεν πειράζει, θα συνεχίσουμε τώρα το τρίτο μάτς, αφού φαίνεται ότι θα το χωρίσουμε σε δύο μέρη το πρώτο επεισόδιο. Συνεχίζουμε με το τρίτο μάτς πριν φύγουμε και ξεκινάμε. Όπως σας έλεγα και πριν, δεν έχουμε κανονίσει ακόμα πώς θα τα πάμε τα επεισόδια, πώς θα γίνει τελικά. Θα δείξει και θα σας ειδοποιήσουμε. Όμως για live, άμα αναρωτιέστε κανείς, για στιγμής δεν έχουμε αποφασίσει να κάνουμε καθόλου live, δηλαδή το έχουμε βγάλει απ' έξω. Μπορεί στο μέλλον όμως να κάνουμε, γιατί θα ασχοληθούμε για πολύ καιρό με το YouTube. Δεν θα είναι αυτό το μόνο παιχνίδι που θα ανεβάζουμε. Δυστυχώς, φίλοι μου, έχουμε μεγάλο αριθμό lag. Έχουμε πολύ lag, πώς να το πω. Μας βγάλαν το κεφάλι. Συγγνώμη γι' αυτό. Θα συνεχίσουμε κανονικά το βίντεο. Συγγνώμη, αλλά είμαι λίγο, πώς να το πω, έχω ένα πρόβλημα, μία αλλεργία και θα βήχω λίγο τώρα. Δεν πειράζει, ελπίζω να μην σας πειράζει. Εμείς συνεχίζουμε κανονικά το βίντεο μας. Τα βίντεο δεν ξέρω πότε θα ανεβαίνουν, όπως σας είπα πριν. Μπορεί να ανεβαίνουν από μένα, γιατί ακόμα δεν έχουμε αποφασίσει και από ποιο κανάλι θα τα ανεβάζουμε, γιατί με το φίλο μου τον Crazy Analyze έχουμε δύο διαφορετικά κανάλια. Θα δούμε τώρα από ποιο θα το ανεβάζουμε. Θα δείξει. Ωραία, τι ήθελα να σας πω, ναι. Έχουμε διάφορους φίλους και μπορεί να έρχονται και αυτοί σε κάποια βίντεο να μας βοηθάνε, να κάνουμε καλύτερα τα μάτς, πιο ενδιαφέροντα. Θα δούμε όμως τώρα πώς θα το κάνουμε και αυτό. Αφού ξεκινήσαμε τώρα σε αυτό το κανάλι τα βίντεο, μην περιμένετε ότι θα μπορείτε να δείτε και πολλά βίντεο στο κανάλι μας, αλλά θα προσπαθήσουμε να βάλουμε αρκετά βίντεο. Αυτή είναι μακρινή βολή. Θα προσπαθήσουμε να βάλουμε όσα πιο πολλά βίντεο μπορούμε. Άμα μπορείτε, εσείς μπορείτε να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook. Θα γράψουμε εμείς από κάτω σε comment στο δεύτερο μέρος που είμαστε τώρα την ιστοσελίδα, να μπείτε να κάνετε like σε όσους σας αρέσουν το Blacklight. Από άλλο κανάλι ενός φίλου μου έχω κάνει και άλλα βίντεο, για το Need for Speed World ήτανε, Race Need for Speed World, The Faster Car Need for Speed World. Τώρα δεν πολύ κάνω βίντεο, δεν πειράζει. Σε εκείνο το κανάλι τώρα με το Need for Speed, όπως σας είπα, τώρα δεν πολύ κάνω βίντεο. Για το φως τώρα θα προσπαθήσω να το κάνω λίγο πιο φωτεινό στα επόμενα επεισόδια, αλλά δεν είναι τίποτα σίγουρο. Και πήρα ένα καλό όπλο, πολύ καλό για την ακρίβεια. Ίσως να μπορέσουμε να κάνουμε μερικά παραπάνω kill τώρα. Θα δούμε, φίλοι μου, τώρα βρισκόμαστε στις αρχές. Αυτός, παιδιά, δεν κατάλαβα από πού μου ήρθε αυτή η σφαίρα. Βέβαια, έτσι όπως παίζω, καταλαβαίνετε ότι είμαστε καινούργοι σε αυτό το παιχνίδι.
Γι' αυτό κιόλας αρχίσαμε να κάνουμε βίντεο, να μην γίνουμε πολύ καλοί και μετά σας κάνουμε βίντεο και τέτοια. Γι' αυτό να δείτε κι εσείς όταν θα ξεκινήσετε το Black Lives στο περίπου πώς θα είστε. Άμα σας αρέσουν τα πολεμικά παιχνίδια, ξέρω και κάτι άλλα κανάλια τώρα, επειδή ήταν πολύ παλιά, δεν θυμάμαι το όνομά τους, αλλά μπορείτε να κοιτάξετε αυτά τα παιχνίδια που θα σας πω τώρα. Το Crossfire Europe, το Black Light που βλέπετε τώρα σε βίντεο μαζί μας, και έχω καιρό να το δω αυτό, με το Call of Duty το 4 όμως. Τώρα δεν είμαι σίγουρος πού θα το βρείτε αυτό, αλλά γιατί έχω και εγώ πολύ καιρό να δω τέτοια, ασχολούμαι πιο πολύ με τα δικά μου βίντεο, είναι η αλήθεια. Αλλά θα κοιτάξω να δούμε τώρα τι θα γίνει. Δεν ξέρω αν σας το ανέφερα και πριν, η πίστα έχει ακόμα 3 λεπτά μέχρι να τελειώσει. Θα συνεχίσω να παίζω και θα σας τα πω αυτά στο τέλος, θα σας κρατήσω λίγο ακόμα για να τα ακούσετε. Όχι, κάπου κόλλησα, δεν πειράζει, έπεσα κάτω, θα του περάσει το παίχτη, έτσι κι αλλιώς δεν έχει πραγματική ζωή. Αυτό το διπλό τώρα δεν ήταν και πολύ δίκαιο όπως βλέπετε, και οι δύο με πέτυχαν. Λοιπόν, συγγνώμη για τις μικρές παρεμβολές που έχουμε, αλλά είναι επειδή δεν υπάρχει τώρα. Ήταν και σε κατάλληλη ώρα, όχι δεν ήταν κατάλληλη ώρα που βρήκα να κάνω το βίντεο και αυτά. Το πρώτο επεισόδιο τώρα ξέρω, όπως πάντα θα είναι σχεδόν βαρετό, γιατί δεν έχουμε και πολλά ενδιαφέροντα. Σε πρώτο επεισόδιο και εμείς τώρα τι να πούμε, λίγη ζωή της άφησα, αλλά δεν πειράζει. Θα θέλαμε όμως πολύ να μας κάνετε like και να μας πείτε, θα σας πούμε στο μέλλον, προς το τέλος της πρώτης σεζόν, 2 επιλογές που θα θέλατε να κάνουμε προς το τέλος της σεζόν. Αλλά δεν είναι ακόμα ώρα, προς κάθε τέλος της σεζόν όμως θα σας λέμε 2 επιλογές. Για στιγμής τώρα θα πρέπει να το κόψω κι εγώ που να είναι το βίντεο, γιατί ξέρετε όσα πιο πολλά λεπτά παίρνει το βίντεο, τόσο πιο πολλά κάνει να ανεβεί. Πάλι με σκότωσαν. Δεν πειράζει. Συγγνώμη για αυτά τα πράγματα που ακούμε τώρα, γιατί είναι μικρές παρεμβολές. Πώς τρέχει έτσι γρήγορα αυτός. Σε λίγα δευτερόλεπτα τελειώνει και το match. Τώρα που θα ήθελα να παίζαμε κι άλλο γιατί δεν έχω lag. Καλά, το παίρνω πίσω. Συγγνώμη γι' αυτό. Χάλασε η κάμερα. Συγγνώμη τώρα. Χάλασε λίγο η κάμερά μας και υπήρξε πρόβλημα. Για ποιο λόγο τώρα, να σας πω αλήθεια, και εγώ δεν κατάλαβα γιατί το έπαθε αυτό η κάμερα και έδειξε άλλη εικόνα που στρίβει. Συγγνώμη πάντως για αυτό που γίνεται τώρα. Βλέπετε κάτι παθαίνει η κάμερά μας, μου το έχει κάνει συχνά και όταν μιλάω με τους φίλους μου και αυτό. Στα επόμενα βίντεο που θα είμαστε μαζί και με άλλα παιδιά, πιστεύω να περάσετε πιο καλά. Τελείωσε η μάχη. Όταν θα έρθει και ο Crazy Analyze και οι άλλοι, από το 2 επεισόδιο και παρακάτω,
θα είναι πιο καλά. Τέλος πάντων, αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζαμε να σας άρεσε το παιχνίδι και σας το είπα πιο πριν. Άμα θέλετε μπορείτε να μας στείλετε σε comment κάποιο ειδικό map που θέλετε να παίξουμε. Θα το κόψω τώρα και θα σας δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ πολύ.